Μα τι φόρεσες και εσύ, Χριστιανέ μου, βάλε κάτι πιο καλό. Γιατί, τι έχω. Έλα, βρε παιδάκι μου, θέλεις να μας κακοχαρακτηρίσει ο Άλμπερτ, να πάει πίσω στην πατρίδα του να πει ότι είμαστε τίποτε γύφτη. Δεν βλέπεις η Βασίλισσα που είναι συνέχεια με τα καπέλα. Σου λέει η Ελισάβετ, δεν πάει ούτε στο μανάβι χωρίς καπέλο. Αχ, να τι ήρθανε, κοίτα και τα μαλλιά. Κάτσε μου. Πώς είσαι έτσι, ρε παιδί μου, έλα, χαμογέλα. Καλησπέρα. Hi. Τρέμουν τα πόδια μου, Κάνε τον άσχετο. Κάνε τον άσχετο, πες ότι δεν συμβαίνει σε εμάς. Και από πού είσαι, Άλμπερτ, παιδί μου? Από το Αγγλία. Από μέσα από την Αγγλία. Τι από όξω έχει θάλασσα, μπαμπά. Παιδί μου, θέλω να πω ότι οι Αγγλέζοι είναι κάπως πιο άσπροι και πιο γαλανομάτιδες. Μαμά από Αγγλία, μπαμπά από Σουντάν. Από το Σουντάν, έτσι εξηγείται και το χρώμα. Το σταρένιο, παιδάκι μου. Καλέ, ποιο σταρένιο? Εδώ μιλάμε για ολική σαλέσους και με το φλούδο μέσα. Μπαμπά! Βρε εσείς, Θοδωρή μου. Να σου πω, Άλμπερτ, αγόρι μου. Αλήθεια, εσύ, τι σπουδάζεις στο πανεπιστήμιο? The University. Δεν σπουδάζει, μαμά, ο Άλμπερτ. Το τέλειωσε στο University. Ο Άλμπερτ δεν πήγε καθόλου στο πανεπιστήμιο. Δεν έπαιρνε τα γράμματα, Μπαμπά! Θοδωρή, Άλμπερτ μου, αγόρι μου. Για πες μου δηλαδή, αν επιτρέπετε κιόλας. Τι δουλειά κάνεις? Εδώ, πού, είσαι, Άλμπερτ. What is your job? Είναι μουσικός. Μπράβο, βρε. Ωραία. Μήπως δουλεύεις και στη φιλαρμονική του Λονδίνου? Φιλαρμόνικο Φλόντσον. Ο Άλμπερτ είναι ράπερ και παίζει με ένα γκρουπάκι στο μετρό. Ωραία. Μετρό το λένε το μαγαζί που δουλεύεις. The name of the club. Όχι, μαμά, μετρό είναι ο υπόγειος του Λονδίνου. The subway. Ναι, μαμά, the subway. Καλά, παιδάκι μου, και δουλεύεις στο subway, χαμέ. Χαμέ πέσε δέδαλο σαυλά. Μπαμπά! Μπαμπάκα! Τι μπαμπά και μπαμπά! Να μην μάθουμε τέλος πάντων τι άνθρωπο βάλαμε στο σπίτι μας. Αν και φαίνεται το παλικάρι από τη Μούρη. Σε παρακαλώ πολύ! Βρε παιδιά, βρε, αγόρι μου, εσύ, αγόρι μου. Δεν ξέρεις τον μπαμπά πόσο χιούμορ έχει. Άλμπερτ μου, εδώ, Άλμπερτ. Έχει πολύ χιούμορ ο μπαμπάς μας. You know humor. Φυσικά. Φυσικά. Έλα, πάμε μέσα τα πιάτα. Ποια πιάτα? Αυτά που κρατάμε εδώ, που τρώνε πάνω. Θέλεις λίγο κρασί? More wine. Αλκιόνι, το υπογλώσσιο. Σταμάτα, Χριστιανέ μου, δεν έχεις καρδιά. Απόκτησα τώρα. Σταμάτα, μη σε ακούς το παιδί και καταλάβε το σοκαρίστηκες. Μ' αρέσει, μωρή, μ' αρέσει που περιμένει τον Πίτερο Τούλ. Σου παίξει λέει Σοπέν και Σούμπερ. Αυτός μόλις και με τα βίας να παίζει ταμτάμ, Μη σου πω ότι φοράει και κόκαλο. Σταμάτα που φοράει κόκαλο το παιδί. Ο παππούς το όμως φορούσε σίγουρα, αφού σου λέει Σουντάν, μωρή, Σουντάν. Έχει όμως και εγγλέζικο αίμα. Σιγά μην είναι και μιλόρδος. Από εκεί μπορεί. Μη σε μένα τώρα για τον κακαράπη. Μην το λες κακαράπη, Θοδωρή μου, αυτό δεν είναι political correct. Ας τα διάλο, ρε Αλκιόνι. Ας το διάλο. Ακούσε κύριε. Ακούσε εκεί να παίζει ράμου στους δρόμους. Να μου τον βγάλει τα αγοράκι μου με ντέφι να ζει και ανέβει στη Subway. Ποια Subway, ρε Θοδωρή, πες τα και σωστά. Subway. Τώρα που είναι νέος το κάνει αυτό. Μπορεί να περάσει από εκεί ένας ατζέτζης, να τον δει, να δει ότι είναι καταπληκτικό ταλέντο, να τον πάρει, να του κάνει ένα φοβερό συμβόλαιο σε δισκογραφική εταιρεία. Έτσι δεν έγινε και με τους Μίλι Βανίλι? Να μη σου πω και το άλλο, Θοδωρή. Αυτός, έτσι που τον κόβω. Μέχρι και Μάικλ Τζάκσον μπορεί να γίνει. Να περάσει τα χρόνια, να σπρίσει λίγο το δέρμα του, να μην σε ενοχλεί τόσο η σκουράδα του. Τι λες, μωρή, μέχρι να γίνουν όλα αυτά, εμένα θα με έχετε θάψει και θα μου έχετε κάνει και το μνημόσυνο για τα 5χρονα. Ωραίο το γλυκό. The sweet, good. Νόστιμο. Έχετε τέτοια στο Σουδάν? Δεν είναι από το Σουδάν, μπαμπά, στο Λονδίνο γεννήθηκε. Εντάξει, ρε αγόρι μου. Μπορεί να επισκέπτεται τα καλοκαίρια τον παππού και τη γιαγιά στο χωριό. Εγώ Σουντάν ποτέ. Λοιπόν, πάμε, Άλμπερτ. Φεύγετε, go. Όχι, πάμε στο δωμάτιό μου. Στο δωμάτιό σου? Ναι. Τι να κάνετε μόνοι στο δωμάτιό σου? Λες να μην βρούμε κάτι να κάνουμε? Ναι, αυτό είναι που φοβάμαι κι εγώ. Σκάσε βρε Θόδωρε. Όχι, ξέρεις γιατί το λέει μπαμπάς. Για να μην πάτε μέσα να στριμωχτείτε. Γιατί είναι too close there. Καθίστε εδώ που έχουμε απλά. Θα φτιάξουμε μετά καφέ να πιούμε. Μετά απογευματινό. Μετά θα ξαναπιούμε ένα καφέ. Και μετά ένα βραδινό. Έτσι εδώ να ξελοσταλιάσουμε στο σαλόνι, Και τι θα λέμε τόσες ώρες, ρε μπαμπά? Γιατί στο δωμάτιο τι θα λέτε? Τώρα θα το συζητήσουμε πολύ αυτό το θέμα. Όχι, παιδί μου, μια κουβέντα με πατέρα σου. Σταμάτα, βρε Θοδωρή μου. Εντάξει, άμα θέλετε τόσο πολύ να πάτε. Πηγαίνετε.